Φράση, αλλά και την τραγική ηρωνία του ψευτοδιλήμματος. Θα εξηγήσω σε λίγο τι εννοώ με αυτό. Επιθυμώ να εκφράσω ότι ως Έλληνες του εξωτερικού, που εξακολουθούμε να νοιαζόμαστε για τη χώρα και να παρακολουθούμε τις εξελίξεις ανελιπώς, αισθανόμαστε διπλό πόνο και οργή. Και αυτό γιατί, με το χειρότερο δυνατό τρόπο, η Ελλάδα μας επιβεβαιώνει για άλλη μία φορά πως πράξαμε σωστά και φύγαμε. Το τελευταίο πράγμα που θέλουμε είναι να επιβεβαιωνόμαστε, και μάλιστα με τέτοιους τραγικούς και αισχρούς τρόπους. Έχουμε κουραστεί όλα αυτά τα χρόνια να επιβεβαιωνόμαστε. Θα θέλαμε να έρθει η στιγμή που θα διαψευστούμε, πράγμα που όμως προς το παρόν τουλάχιστον μοιάζει περισσότερο με σενάριο επιστημονικής φαντασίας. Ο εσωτερικός διχασμός μας είναι τεράστιος. Ακόμα κι αν υπάρχει η επιθυμία ή η κρυφή ελπίδα της επιστροφής, και να το πω ποιητικά, το όνειρο του νόστου κι αν πλανάται, η λογική σε σταματά και σε επαναφέρει στην πραγματικότητα, ρωτώντας με απλό και ουσιαστικό τρόπο πού ακριβώς επιθυμείς να επιστρέψεις, σε τι ακριβώς συνθήκες πας να γυρίσεις. Και το ερώτημα αυτό δεν μπορείς να το απαντήσεις χωρίς να γίνεσαι αυτοκαταστροφικός ταυτόχρονα και να το απαντήσει με ειλικρίνεια. Διότι το να επιθυμείς κάτι που σε βλάπτει είναι αντιφατικό και η μόνη εναλλακτική η εθελοτυφλία, ο εχθρός της αλήθειας. Αυτό που χαρακτήρισα ως ψευτοδίλημμα στην αρχή είναι η αφαίρεση της επιλογής και είναι αυτό που μας σκοτώνει καθημερινά, ένα βάρος που κουβαλάμε στις ψυχές μας. Η επιλογή μας έχει αφαιρεθεί στο βαθμό που η συνειδητή επιστροφή σε ένα μέρος όπου η ανθρώπινη ζωή δεν έχει αξία δεν μπορεί να θεωρηθεί λογική απόφαση, παρά μόνο παράλογη. Ως έλογα όντα θέλουμε οι πράξεις μας να καθοδηγούνται από τη λογική, από τις αξίες μας, κατόπιν και από το συναίσθημα. Η πόρτα αυτή τη στιγμή είναι κλειστή. Η Ελλάδα μας σπρώχνει ακόμη πιο μακριά, παρόλο που αυτή θα ήταν μια καλή ευκαιρία για να δείξει μετάνοια. Με την κυριολεκτική σημασία της λέξης, μετανοώ σημαίνει αλλάζω τον τρόπο με τον οποίο σκέφτομαι. Τα όρια του κακού, στην περίπτωση των τεμπών, έχουν ξεπεραστεί. Επομένως, ελπίζουμε πως μόνο καλό μπορεί να βγει από εδώ και πέρα. Τέλος, θέλω να πιστεύω πως το μήνυμα που επεδίωκα να περάσω είναι σαφές. Δεν πονάμε λιγότερο επειδή είμαστε μακριά. Αντιθέτως, ο πόνος και η απογοήτευση παίρνουν μεγαλύτερες διαστάσεις, αν και αναγνωρίζω πως αυτό είναι δύσκολο να γίνει πιστευτό.